Στο όνομα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος. Αμήν. Αφού καλά δεν έχουμε ολοκληρώσει την εορτή της γέννησης της Παναγίας μας, ήδη η Εκκλησία μας καλεί να εορτάσουμε το Σταυρό, να εορτάσουμε και να θυμηθούμε και να τιμήσουμε και να προσκυνήσουμε τον τίμιον και ζωοποιόν Σταυρό και συγκεκριμένα την ύψωση του Τιμίου Σταυρού. Είναι πράγματι κάποιες φορές δύσκολη η κατανόηση με την οποία των πραγμάτων των αποκαλύψεων του Θεού. Φαίνεται δύσκολη καταρχάς γιατί εμείς οι άνθρωποι λειτουργούμε με το δικό μας λογισμό. Έχουμε βέβαια μια δικαιολογία ότι είμαστε χωικοί, χωματένοι. Εξάλλου και ο πρώτος άνθρωπος, το όνομα του αυτό σημαίνει Αδάμ, χωματένιος. Αυτό σημαίνει το όνομα Αδάμ, πλασμένος με χώμα. Είμαστε χωματένοι, είμαστε υλικοί. Και έτσι υλικός είναι και χοντρός ο λογισμός μας, οι σκέψεις μας, που μπορεί η σκέψη λέμε είναι μια λεπτή κατάσταση, μια ιδέα. Μέσα στο μυαλό μας φαίνεται ένα λεπτό πράγμα και όμως είναι πολλές φορές, τις περισσότερες, είναι χοντρός λογισμός, γιατί σαρκικός, γήινος, χωματένιος, γιατί τέτοιοι είμαστε, χωματένοι και υλικοί. Μιλούμε για το Σταυρό του Χριστού και αμέσως ο λογισμός μας, μιλούμε για Σταυρό γενικά, και ο λογισμός μας πάει στο μαρτύριο, πάει στη δυσκολία, πάει στα βάσανα, δεν πάει στη δόξα. Οι Εβραίοι πάνω στο Σταυρό του Χριστού εγγράψαν μια κοροϊδία, έναν περιπέξιμο, να τον περιπέξουν τον Χριστό, να τον κοροϊδέψουν, να τον εμπέξουν, να τον ταπεινώσουν. Εγγράψαν Ιησούς ο Ναζωραίος, ο βασιλεύς των Ιουδαίων. Εγγράψαν αυτόν τον τίτλο για να τον κοροϊδέψουν ο Πιλάτος, ο Πιλάτος, οι Ιουδαίοι, οι Ρωμαίοι. Όμως εμείς οι χριστιανοί, οι ορθόδοξοι χριστιανοί, γράφουμε πάνω από το Σταυρό ο βασιλεύς της δόξης. Ο βασιλεύς της δόξης γράφουμε. Ενώ είναι σταυρός, ενώ είναι ένα μαρτυρικό όργανο, ενώ είναι ο Χριστός πάνω, τρυπημένος με τα καρφιά, ταπεινωμένος, νεκρός πάνω στο Σταυρό, εμείς γράφουμε από πάνω ο βασιλεύς της δόξης. Πώς ταιριάζουν, πώς συνδυάζονται αυτά τα δύο? Είναι ακριβώς γιατί, αδερφοί μου, αυτό που είπαμε και άλλες φορές, είναι διαφορετικά αυτόν, είναι η πρώτη φανέρωση του μηνύματος και η δεύτερη, η κρυμμένη. Είναι αυτό που είπαμε σήμερα, ο λογισμός μας είναι χοντρός. Φαίνεται λοιπόν μαρτύριο καταρχάς ο Σταυρός, λέμε σηκώνω το Σταυρό μου. Κάποιοι λέουν επέρασα τα βάσανα του Ιησού Χριστού. Αν είναι ποτέ δυνατόν να ταυτίζουμε τα βάσανα μας με τα βάσανα του Χριστού? Και όμως είναι μια έκφραση που τη λέμε επέρασα, περνώ τα βάσανα του Ιησού Χριστού. Ο Σταυρός λοιπόν φαίνεται καταρχάς να είναι μαρτύριο, αλλά είναι τόπος δόξης. Έτσι και ο λογισμός μας πρέπει να τον μάθουμε να ταπεινώνεται, να εκλεπτύνεται. Δεν γίνεται να διώξουμε τα μαρτύρια από τη ζωή μας.
Δεν γίνεται τα μαρτύρια, τα βάσανα της ζωής μας να τα κρίνουμε χοντρά, να λέμε ο Σταυρός, τα καρφιά, ο θάνατος. Πρέπει να σκεφτόμαστε ότι πίσω από το μαρτύριο, πίσω από το Σταυρό υπάρχει η δόξα. Δεν γίνεται την καθημερινή μας ζωή να την περνούμε μόνο από το χοντρό μας λογισμό, μέσα από τον εγωισμό μας, και να λέμε ότι έχω πολλά βασάνα, δύσκολη οικογένεια, δύσκολη ζωή μου, δύσκολη δουλειά μου, δύσκολη η ασθένειά μου, δύσκολα τα παιδιά μου, δύσκολη ζωή. Αλλά να μην βάλουμε πάντα πρωταγωνιστή τον εαυτό μας. Εμείς να τα καταφέρουμε. Εμείς θα βγούμε από τη δυσκολία. Εγώ θα τα καταφέρω εγώ. Θα στήσω την οικογένεια μου εγώ. Θα κανονίσω να πάρω το μωρό μου στον νηπιαγωγείο εγώ στο δημοτικό. Εγώ θα τους έχω χρήματα. Εγώ θα τα ντύσω. Εγώ θα έχω δουλειά. Εγώ θα είμαι υγιής. Εγώ θα είμαι του Χριστού. Εγώ. Ας αφήσουμε λίγο τον Χριστό. Ας εκλεπτύνουμε τον λογισμό μας. Ας έχουμε εμπιστοσύνη. Ας ακούσουμε λίγο τη φωνή του Θεού. Ας μην φωνάζουμε περισσότερο και πιο δυνατά από τη φωνή του Θεού. Ας μην εμπιστευόμαστε των δικών μας λογισμών, των γεμάτων υπερηφάνεια λογισμών μας. Ακόμα και όταν είναι με καλή προαίρεση. Είναι καλή προαίρεση να λες θα βοηθήσω τα παιδιά μου, θα κάνω μια καλή οικογένεια, θα καταφέρω να ξοφλήσω τα χρέη μου. Είναι καλή λογισμή. Αν τα ξοφλήσω να βοηθήσω και κάποιον άλλον. Να τα καταφέρω να κάνω. Φαίνεται καλός λογισμός, φαίνεται καλή σκέψη. Όμως όταν λείπει ο Θεός, ακόμα και αυτός ο καλός λογισμός, ακόμα και να πεις ότι θα πάω να γίνω μοναχός, θα πάω να γίνω να αφιερωθώ στην υπηρεσία του αδερφού μου, ακόμα και αυτός ο καλός λογισμός χάνει την αξία του όταν δεν προηγείται ο Χριστός. Έτσι ο Σταυρός του Χριστού και τα βάσανα μας, αδερφοί μου, σταματούν να έχουν την αξία τους και γίνονται ο Σταυρός της κοροϊδίας του Πιλάτου, ο Σταυρός. Ιησούς ο Ναζωραίος, ο βασιλεύς των Ιουδαίων. Άρα ο Σταυρός μας δεν μπορεί να είναι ο Ιησούς ο Ναζωραίος. Ο Σταυρός μας πρέπει να είναι Σταυρός βασιλεύς της δόξης. Και ο δικός μας λοιπόν, το καθενός μας ο Σταυρός, τα δικά μας βάσανα, ας αφήσουμε τον Θεό να τα λύσει. Πόσον εγωισμό, πόσον εμπιστοσύνη να έχουμε στον λογισμό μας, πόσον εμπιστοσύνη, πόσον να πιστεύουμε ότι εμείς θα τα καταφέρουμε. Ας αφήσουμε τα πράγματα να τα κινήσει ο Θεός. Εμείς ας δώσουμε τον εαυτό μας, ας τον εμπιστευτούμε, πως τα παιδάκια εμπιστεύονται τον εαυτό τους στη μάνα τους που τα κρατάει της αγκαλιά και δεν θέλουν να φύγουν. Δεν λέει, δεν εξαγορίζει η μάνα μου να πέσω κάτω, να διαλυθώ. Δέχεται, και αν καμιά φορά παίζει γύρω της, τρέχει πάλι να πάει να μπει στην αγκαλιά της μητέρας του που πιστεύει ότι θα τον προσέξει. Εμείς λοιπόν δεν εμπιστευόμαστε τον εαυτό μας ή στην αγκαλιά της μάνας μας της Εκκλησίας, στην αγκαλιά του Πατέρα μας του Χριστού. Ο διάβολος λοιπόν σε αυτόν το σημείο μας στέλνει έναν φοβερό πειρασμό, έναν φοβερό λογισμό, να θέλουμε
να θεωρούμε ότι η σκέψη μας, οι λογισμοί μας είναι η σωστή, είναι η ορθή, είναι οι σωτήριοι. Όμως δεν είναι έτσι τα πράγματα. Έτσι, αδελφοί μου, αύριο θα γιορτάσουμε την ύψωση του Σταυρού. Την ύψωση του Σταυρού. Ποιου Σταυρού? Του Σταυρού του Βασιλέως της Δόξης ή του Σταυρού της κοροϊδίας? Ας προσέξουμε και ας περάσουμε το δικό μας Σταυρό σε εκείνον το Σταυρό που πρέπει. Ας περάσουμε το δικό μας βάσανα, τη δική μας δυσκολία, τα δικά μας βάσανα μέσα από το Σταυρό του Χριστού, του αληθινού Χριστού, του Σταυρού του Χριστού που σηκώνει για χάρη μας το Σταυρό μας και θα μας βοηθήσει να πετύχουμε. Αν μείνουμε στο δικό μας λογισμό, σίγουρα ποτέ δεν θα φτάσουμε στο τέρμα το οποίο επιδιώκουμε. Αμήν.